Γεια σας, λοιπόν, Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, part 3, εγώ μιλάω. Σκάσε. Άντε μίλα εσύ πάντα, όπως πάντα, είναι το boss. Τώρα περιμένουμε το χρηματοδότη να μας δώσει τα φρούτα. Ναι. Shoutout του Θωμάς. Shoutout στο Μακρυγιά. Αυτό θα είναι καλύτερο από το part 1 και το part 2, το ξέρω. Ναι, καλά, και το part 4 θα είναι καλύτερο το part 3 και δεν φτάνει πιθανά. Εντάξει, ναι. Γιατί παίρνεις το ερώτημα. Δεν πέφτω εγώ στην αιστεία σου, κύριε... Τι είπες μόλις? Κύριε εσύ, τέλος πάντων, πώς σε λένε, δεν ξέρω. Αυτό πρέπει να είναι καλύτερο από το part 2 και από το part 1. Μπρο, τελείωνε. Τι να τελειώνω? Άιντε, φιλάκο. Shoutout του Θωμάς. Αν μας βλέπει το βίντεο κάνε like. Εσύ είπες όλο το set. Εγώ είπα το ένα, γιατί είπες και το δεύτερο. Δηλαδή, έλωστα. Δεν ήθελα να αποκαλυφθεί. Shoutout του Θωμάς. Άντε μην αποκαλύψω και το δικό σου το όνομα. Σκάσε. Αφού με ξέρει, αφού το ξέρει και το ξέρουν όλοι το όνομά μου ρε μπρο. Αποκαλύψεις με τη Ζήνα. Την κολοκουζίνα. Όποιος μπήκε στο part 3, άτομο, να πάει να δει το part 1 και το part 6 με 7. Όπα, με βρήκανε. Πότε θα πάμε γυμναστήριο. Πότε θα πάμε γυμναστήριο. Κάποτε, τότε. Χριστουγεννούλας, περίμενε. Τι. Όντως θα έκανα outplay. Τι σημαίνει outplay? Φαντάζομαι το δύο μπαμπάς του. Το υγειονομικό. Θα μας πάρει δει. Όπα. Κάνω outplay κάτι ανέργους. Ήδρωσα. Σηκώνομαι τώρα. Λοκίν. Όπου είχε πέ. Το καλό κλείδωμα. Κώστα. Δεν ένας Χριστουγεννό. Έλα ρε μπρο, τους πήγα να τους κάνω 2v1, αλλά ο άνεργος με νίκησε. Αφού είναι Χριστουγεννό. Ας πήρε όλους όπε και πέ. Τι έγινε ρε. Μπισκόκα με μπανάνα. Πριν ο κορδέλα. Παιδιά, ποιος έχει φάει μπισκότα με μπανάνα και κακάο? Όποιος το έχει φάει αυτό το πράγμα να μας πει τι Αποστόλης! Ξέρεις ποιος είναι ο Αποστόλης? Μα δεν είπα κάτι Αποστόλη. Ξέρεις ποιος είναι ο Αποστόλης? Ποιος είναι ο Αποστόλης? Λοκίν 67! Ο Αποστόλης είναι ο τέτοιος. Είναι ο Πετροκυλίδας. Τι? Ναι, έτσι το λένε. Αποστόλης Πετροκυλίδας. Όποιος δεν είδε το part 1 να πάει να δει το part 1 και το part 2 για να καταλάβει τι γίνεται με τη ζωή του και τι είναι τα μπανάνα με κακάο. Για να μην χρειάζεται να πάτε γιατί θα χάσετε κι άλλοι, κι άλλο χρόνο από τη ζωή σας. Τα πω εγώ για να μην πάτε στα βίντεο. Η μπανάνα είναι... Ωραία, σε έκανα mute. Ωραία. Και μετά... Σε έκανα mute. Βασικά παίζεις να... Έλα την κάρτα μου, θα λήξει η κάρτα μου. Οπα. Θα λήξει. Από εκείνη. Θα λήξει το γάλα. Έτσι κάνει τίγρη. Αυτός. Ξέρεις πως κάνει ο Λύκος? Δεν τον ξάκα πάρε αυτόν, ρε. Κάτσε να σου πω πως κάνει ο Λύκος. Σαρά του Θωμάς πρώτον. Κάτσε. Βασίλης, κάσε. Έτσι κάνει ο Λύκος.
Βασίλη. Ήρθαν τα κάλαντα, αγόρι μου. Μπρο, δεν σε πειράζει που είπα το όνομά σου. Τι είπες? Βασίλη. Αφού δεν... Α, έτσι εξηγείται. Ρε που είπα το όνομά σου. Ναι, μην το λες όμως. Τόση ώρα μου λες να μην το λέω. Μην μου πεις και το επίθετο που το λένε στο... Πεις και το επίθετο μου. Βασίλης. Καραγιαννίδης. Καραγιαννίδης. Βούρκας Βασίλειος. Βούρκας Βασίλειος. Βούρκας Βασίλειος. Νομίζω ότι είναι. Βούρκας Βασίλειος, Τσογλάνης, Γρηγόρης. Πάτε οι ανεργοί. Βούρκας Βασίλειος, Τσογλάνης, Γρηγόρης. Σου πω το μίλιο όλη μου τη ζωή αυτό. Μουρκας Νικόλας. Άντε για παιδιά.